ο Γιάννης εν ώρα εμφύτευσης δεντρών. Σκάφκει λούκος με ο τράχτο. Λίγο. Λίγο. Εντάξει. Πάνε τσουμάωρα, μοιάζει ωραία. Εδώ, είσαι έτσι που άρεσε στην κάμερα, μην είσαι τέτοια. Εδώ. Την τρομπέτα να πιάσεις. Α, εδώ μου ενθουσιάζει. Την τρομπέτα να πιέ ρε. Αυτή εδώ. Όχι, όχι έτσι. Αυτή να είσαι. Έλα να είσαι κάτι. Όχι έτσι. Βάλεις το χέρι σου. Βάλεις το. Όχι, φέρ' το να δει. Όχι ρε φίλε μου, δω μη σκέφτα. Α, έτσι. Έλα, φέρ' το ρε, ναι. Δεν μου λέει. Μπαγάζια. Ροχαλίζει πάλι. Τα ρούλα. Πάντα ρε Ανάκη. Μου σηκώνεσαι πάνω με δυο ρε. Άντε την καρδιά στο λογικιά. Ακριβώς για Ανάκη. Δεν μου να τσίνκει ρε, δεν είσαι παιδί. Αποκλειστικός ο Γιάννης στην Ισπανία. Ο Γιαννάκης στην Μακεδόνια. Η νέα ταινία που θα σας συναρπάσει. Αν υπόψε να πεις το δεύτερο του ταινία. Έλα Γιαννάκη. Έλα ψένα. Δεν μου να πιει. Το δεύτερο του Τσιάρου. Τον πρώτο πότε τον ήπια. Αφού ήπια το, είπε μας ότι ήπια το. Ελάκη, σήμερα λεπτό ρε γούμα. Ρε γούμα ρε. Ελάκη μου. Πετσαμπούρα. Πετσαμπούρα. Ελάκη, εντάξει, μου ήψα εμπέξω. Το παίζω μάτσο που... Κάμε την ίδια. Τώρα στο ρολόι. Να παραγγείλουμε ή να παραγγείλουμε. Για να μας κάνω την κοπέλα. Ξέρεις τα λάθη. Έλα Γιαννάκη μου. Να πεις σταυρούλας. Στάνταρ. Μιλάνε τσιβελάρες. Αφού επίες ρε Γιαννάκη, αφού επίες. Είναι ζώα σου. Γιατί να πλώσω το χέρι μου στάσει. Να κλείσω το στόμα μου για να πλώσεις το χέρι σου ρε. Ηχογραφήσαμε το βίντεο, ηχογραφήσαμε. Τώρα και έτοιμο. Πάει με email. Πετσαμπούρα, να μου λάβει. Να μου παραπάνω στο ρεζέπτο. Αφού έκαμε παράπονο γιατί εσύ φταίει, δεν το εγώ σου τώρα. Γιάννη, τα ρούχα σου φυλάξες τα, αφού είδα μια βαλίτσα κάτω μόνη της. Ξέρεις και όπου χωρίς. Αν τη σηκώσεις του μάδο είναι να ψάτσαρο.
iniziato a certo, Άντε κανένα το μόνοι του. Όχι. Άντε κανεί.